Μόλις φτάσαμε Σαντορίνη. Πριν ξεκινήσουμε το ταξίδι μας, μπήκαμε στο ferryhopper.gr, κλείσαμε τα ακτοπλοϊκά εισιτήρια και επιβιβαστήκαμε στο καράβι από Πειραιά. Φέτος, λόγω της πανδημίας του κορονοϊού, ήταν ευκαιρία να έρθουμε Σαντορίνη χωρίς πολύ κόσμο, για να εξερευνήσουμε αυτό το φανταστικό φυσικό τοπίο, αυτό το υπέροχο νησί, ηφαίστειο θα έλεγα. Όλη αυτή εδώ η περιοχή μπροστά είναι η Καλντέρα. Εμείς μένουμε στο ημεροβίγλι και μόλις φτάσαμε. Κλείσαμε δωμάτια με θέα σουίτα, παρακαλώ. Πρώτη φορά τέτοια κλειδί. Σουίτα με προσωπική πισινούλα μικρή και με θέα την Καλντέρα. Σου λέει ο άλλος, είχες και στο χωριό σου τέτοιες πισίνες? Όχι, δεν είχα. Γι' αυτό λοιπόν βουτάω. Θα περπατήσουμε πάνω στην Καλντέρα από το ημεροβίγλι μέχρι τα Φυρά. Τα Φυρά είναι η πρωτεύουσα της Σαντορίνης, βρίσκεται στη δυτική πλευρά του νησιού, χτισμένη στους βράχους της Καλντέρας, ακριβώς απέναντι από το ηφαίστειο. Ενώ κανονικά τα σοκάκια θα έπρεπε να σφίζουν από ζωή, λόγω της πανδημίας του κορονοϊού τα περισσότερα καταστήματα ήταν κλειστά και εμείς περπατούσαμε ολομόναχοι. Ελευθερία, πού είμαστε? Είμαστε πάρα πολύ. Δεν ξέρω πού είμαστε τώρα. Είμαστε ψηλά, είμαστε πάνω σε ένα τελεφερίκ και κατεβαίνουμε. Είμαστε στο τελεφερίκ και πάμε στο λιμάνι κάτω, το παραδοσιακό, να πάρουμε το καραβάκι για να πάμε απέναντι στο ηφαίστειο. Η μάσκα είναι υποχρεωτική. 6 ευρώ το εισιτήριο. Ελευθερία, το προλάβαμε γι' αυτό. Ναι. Στο Παρατσάκ. Πάμε προς τα εκεί. Έτοιμοι να σαλπάρουμε. Εμείς δεν έχουμε εισιτήριο. Α, εντάξει. Θα βγάλουμε εδώ μόνο. Εισιτήριο θέλετε? Ναι. Όσο βγάλω εδώ. Σαλπάραμε. Πάμε για το ηφαίστειο. Good. Εδώ ο καπετάνιος. Ωραίος. Ξεκινήσαμε μια ανάβαση και πάμε προς το πρώτο κρατήρα. Τα νερά είναι κίτρινα, όχι από βρωμιά εννοείται, είναι από το θιάφι που έχει. Ελευθερία, το βλέπεις το κίτρινο? Σούπερ. Αυτός είναι ο πρώτος κρατήρας. Δεύτερος κρατήρας.
βγάζει ατμό. Ωστόσο έχουν φτιάξει και έχουν τρυπήσει μια τρύπα κάπου προς τα εκεί που βάζεις το χέρι σου και νιώθεις τη θερμοκρασία. Που καίει πολύ. Μυρίζει τιάφι και όντως. Είσαι σε ενεργό ηφαίστειο, Ελευθερία. Φεύγουμε. Ήρθαμε στις θερμές πηγές στο ηφαίστειο και τώρα ετοιμαζόμαστε για βουτιά. Έχουμε έρθει εδώ στις θερμές πηγές. Εντάξει, είναι και τόσο θερμές. Κανονικές. Και μυρίζει σκουριά. Κοίτα κάτω από το πορτοκαλί. Σαν και αυτό που βάφουν τα πλοία μυρίζει. Κοίταξε λίγο πως θα τον ακλάβεις το πορτοκαλί. Το πορτοκαλί. Στο βάθος, εκεί είναι Ελευθερία. Εκεί είναι το ημεροβίγλι εκεί που μένουμε και ο ήλιος ετοιμάζεται να δύσει. Σαντορίνη ίσον ηλιοβασίλεμα. Δεν γίνεται να έρθει Σαντορίνη και να μην δεις ηλιοβασίλεμα. Και εμείς πάμε στη σουίτα μας και απολαύσουμε από εκεί την πρώτη δύση. Σαντορίνη σημαίνει ηλιοβασίλεμα. Ήρθε η ώρα να τα απολαύσουμε. Καλημέρα. Και σήμερα είναι η μέρα εξερεύνησης. Θα πάμε απέναντι στη μία. Θα γυρίσουμε στα Φυρά και στο ημεροδίγλι για φωτογραφίες. Και μετά θα πάμε νότια προς τις παραλίες και θα κάνουμε κάποιες δραστηριότητες, καγιάκ και βόλτα με jet ski. Αύριο έχω κανονίσει και ιστιοπλοεία. Που σας είπα για το καγιάκ, το jet ski και αύριο την ιστιοπλοεία, έχω βρει μια πλατφόρμα η οποία σε όποιο σημείο βρίσκεσαι, σε όποιο τοποθεσία στην Ελλάδα βρίσκεσαι, μπαίνεις και αυτόματα μόνη του σου δείχνει τις δραστηριότητες που μπορείς να κάνεις στην τοποθεσία που βρίσκεσαι. Πριν φύγουμε, θα μπούμε στο unlimitedadrenaline.gr, θα επιλέξουμε τη Σαντορίνη ως τοποθεσία και θα κλείσουμε τις δραστηριότητες που θα κάνουμε στο νησί. Πιάμε καφεδάκι, κλείσαμε τη δραστηριότητα και φεύγουμε. Φτάσαμε στη Νία, στον οικισμό, στο πιο famous οικισμό της Σαντορίνης. Γιατί επειδή βρίσκεται στο δυτικό κομμάτι της Σαντορίνης
έχει ως αποτέλεσμα να μην υπάρχει κάποιο εμπόδιο μπροστά και το ηλιοβασίλεμα να πέφτει μέσα στη θάλασσα. Τα μαγαζιά και εδώ τα περισσότερα είναι κλειστά. Τώρα κάνουν ετοιμασίες και εμείς συνεχίζουμε. Έχουμε μπει στο κεντρικό πεζόδρομο. Στο πιο κεντρικό. Ναι. Εδώ που είναι γεμάτο μαγαζάκια, galleries, boutiques, souvenirs, boutiques. Καθίσαμε για καφεδίνη. Καφεδίνη, ναι. Λοιπόν, κάναμε βόλτα εδώ στην Ία. Πήγαμε στους ανεμόμενους εδώ που βλέπεις το ηλιοβασίλεμα. Θα έρθουμε και το βράδυ για κοκτέιλ. Ελπίζω να βρούμε μαγαζιά ανοιχτό. Αυτό μικρό δεν θα ήταν το βράδυ. Μάλλον, πιστεύω ναι. Ωραία, είναι φανταστικά. Πάρα πολύ ωραία. Ηρεμεί το μυαλό σου από το πρώτο δευτερόλεπτο. Νιώθεις το ηρεμεί το μυαλό σου. Δηλαδή, ό,τι άγχος και να έχεις, φεύγει. Πάρα πολύ. Έκανα σε όλα τα ταξίδια γίνεται αυτό. Οπότε εντάξει. Πάντως η αλήθεια είναι, παιδιά, ότι το κομμάτι της καλντέρας, δηλαδή όλοι οι κυρμοί που βλέπουν το ηφαίστειο, την καλντέρα, αυτό το γκρέμνο, είναι φανταστικό. Δηλαδή, εντάξει, η πίσω πλευρά που είναι το αεροδρόμιο, οι παραλίες, εντάξει, δεν μπορεί να συγκριθεί γιατί είναι τέτοια τεράστια η διαφορά ομορφιάς που το δίπλα η άλλη πλευρά σου περνάει παρατήρητη. Ναι, δυστυχώς. Δυστυχώς, ναι. Αλλά στη Σαντορίνη όταν θα έρθεις αυτό πρέπει να ζήσεις. Δηλαδή να μπορείς να έχεις ένα δωμάτιο στην καλντέρα, να βλέπει Αιγαίο. Γι' αυτό ήρθαμε κι εμείς και φέτος. Γιατί Φέτος είναι ευκαιρία. ναι, λόγω καραντίνη, λόγω κορονοϊού. Εντάξει, δεν Οι έχει τιμές τόσο ήταν κόσμο. low. Και δεν έχει κόσμο καθόλου, ναι. Και είναι σημεία τα οποία αποκλείεται να μπορούσες να κάτσεις στο δευτερόλεπτο και μπροστά να έχεις θέα. Θα πρέπει να κάτσεις πίσω να μην Ναι, βλέπεις. τώρα περπατάς στους οικισμούς, απολαμβάνεις ηλιοβασίλεμα. Χωρίς κανένα. Χωρίς κανένα, ναι. Τρομερά. Και όπου θες κάθεσαι. Μπροστά δηλαδή. Λοιπόν, άκου να σου πω τώρα. Έλα, πες. Γιατί τον νησί το λένε Σαντορίνη, ξέρεις? Στο είπα χθες το βράδυ, θα σου πω τώρα με κάμερα. Πήδες το είπα τόσο για να μην το πεις κάμερα. Λοιπόν, το νησί αυτό λεγόταν Στρογγύλι. Γιατί ήταν στρογγυλό. Η θηρασιά και το ασπρονήσι είναι ότι έχει απομείνει από τη Στρογγύλη, το νησί που ήταν. Θήρα ονομάστηκε στην αρχαιότητα από τον πρώτο κάτοικο που ήρθε από τη Σπάρτη. Ωστόσο, Σαντορίνη έμεινε γιατί οι Φράγκοι σταυροφόροι κάνανε σταθμό εδώ, περνούσαν εδώ και επειδή σταματούσαν στην εκκλησία της Αγίας Ειρήνης, στους χάρτες εκείνης της εποχής το νησί γραφόταν Σαντ Ειρήν. Οπότε μετέπειτα οι Έλληνες το Σαντ Ειρήν το κάνανε Σαντορίνη και έμεινε μέχρι και σήμερα. Αυτό. Συνεχεία σας. Για πες καφεδάκι. Πώς φαίνεται? Φαρμάκι. Α, βέβαια την πήρα σκέτα. Ποιος καφεδάκι? Νερωτός. Λυπήθηκε τον καφέ. Μόλις φτάσαμε στην πρώτη παραλία, την κόκκινη παραλία. Λέει ότι απαγορεύεται η είσοδος και κίνδυνος για κακολιστήσεις. Ωστόσο βλέπω ο κόσμος πάει κανονικότατα. Όπως και εμείς. Συνεχίζουμε προς την κόκκινη παραλία για την πρώτη βουτιά. Είμαστε στην κόκκινη παραλία και τώρα πάμε να βρούμε την Καλλιόπη να πάμε βόλτα με τα καγιάκ. Ελευθερία είναι πίσω.
Μόλις βρήκα την Καλλιόπη. Γεια σου Καλλιόπη. Γεια σου Δημήτρη. Τι θα κάνουμε? Λοιπόν, θα κοπηλατήσουμε στην νότια ακτογραμμή της Σαντορίνης σήμερα. Ωραία. Θα ξεκινήσουμε την κόκκινη παραλία, θα δούμε την Καμπιά, θα σταματήσουμε στη Λευκή. Άντε, Λευκή πας μόνο από θάλασσα είδα. Ναι, μόνο διαθαλάσσης. Ωραία. Θα περάσουμε από τα μέσα πηγάδια για να καταλήξουμε στο Μαύρο Βουνό. Να θαυμάσουμε την άβρα. Α, την βλέπουμε. Ναι. Και εκεί είναι όλες οι σπηλιές που μπορούμε να έχουμε. Πόση ώρα θα είναι το κουπί περίπου? Περίπου 3,5 ώρες. Ωραία. Θα κοπηλατήσουμε σιγά σιγά, δεν είναι μια περιπέτεια, είναι περισσότερο μια χαλαρή Εξερεύνηση. Ωραία. Να χαρούμε το νερό, τον ήλιο. Σούπερ. Έχουμε να παλέψουμε με καρχαρίες, παλήριες. Large. Προσήφιο ή one size? Extra large. Λιμένα βλέπω, μοσκοβολάνε μαλακτικό. Νοικοκυρά η Καλλιόπη. Επιστρέψαμε. Good. Καλλιόπη, thank you. Εγώ σας ευχαριστώ παιδιά που ήρθατε και κοπηλατήσατε μαζί μας. Λοιπόν, εύχομαι τα καλύτερα και να βαράς κουπί. Όχι ρε, εσύ τώρα αυτό ευχή είναι να βαράει κουπί. Αφού τους αρέσει. Ευχή είναι νομίζω. Να είμαστε καλά. Ωραία. Λοιπόν, αφήσαμε την Καλλιόπη. Πολύ ωραίος άνθρωπος. Φοβερός άνθρωπος, πάνω απ' όλα. Τρομερή επαγγελματίας. Γυρίσαμε με μεγαλύτερο... Γυναίκα explorer. Γυρίσαμε με μεγαλύτερη ενέργεια από ό,τι πήγαμε. Φοβερή διαδρομή, βλέπεις πάρα πολλές παραλίες. Πάρα πολύ Αυτό είναι και το νόημα. Πάρα Και πολύ. το νόημα που ταξιδεύουμε. Αυτό είναι. Να γνωρίζουμε νέους ανθρώπους, να κάνουμε νέους φίλους. Αυτό μας γεμίζει. Πέρα από την φυσική ομορφιά που βλέπουμε. Αυτά. Συνεχίζουμε τώρα, πάμε να βρούμε έναν άλλο φίλο που θα κάνουμε βόλτα με το jet ski. Επίσης, δεν ξεχνάμε να κάνουμε έγγραφη στο κανάλι. Τσιου. Bye. Bye. Ελευθερία, που έχουμε έρθει? Έχουμε έρθει για jet ski. Στην παραλία του Αγίου Γεωργίου Σαντορίνη και πάμε να βρούμε τον Κώστα να κάνουμε jet ski. Το jet ski, όπως και το καγιάκ, τα έκλεισα μέσα από το unlimitedadrenaline.gr. Link θα έχω κάτω από την περιγραφή στο βίντεο, οπότε μπορείτε να μπείτε να τη τσεκάρετε την πλατφόρμα. Πάμε να ζήσουμε την εμπειρία. Φιλάκια! Πες μας για την εμπειρία σου στο jet ski, Ελευθερία. Το μέρα ήταν πάρα πολύ ωραία. Δεν το έχεις ξανακάνει? Φοβήθηκα λίγο. Αλλά... Χαίστηκες? Λίγο. Αλλά... εντάξει, πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή θα το ξανά έκανα, ας πούμε. Τώρα που τελείωσε, σου έλεγα αυτά, θα το ξανά έκανα. Ναι, ναι, φοβερά. Ωραίος ο Κώστας, εδώ, Crazy Sports, Σαντορίνη, στον Άγιο Γεώργιο. Ωραίος τύπος. Το jet ski πολύ γκαζιάρικο. Τώρα όμως έχουμε έρθει εδώ πέρα στο Ποπάι για να φάμε. Εγώ έχω πάρει ένα κότσι αρνάκι λεμονάτο με πληγούρι. Η Ελευθερία έχει πάρει
σκορπίνα. Σκορπίνα. Και στη μέση βάλαμε μια φάβα σαντορινιά. Οπα. Φάγαμε και φεύγουμε. Επιστρέψαμε γρήγορα, μπαμ μπαμ. Αλλάξαμε σάνταλο, καμισάκι και πάμε στη Νία για κοκτέιλάρα και να απολαύσουμε το δεύτερο ηλιοβασίλεμα εδώ στη Σαντορίνη. Ελευθερία, έτοιμη? Φύγαμε πανέτοιμοι. Φτάσαμε στη Νία για να απολαύσουμε το ηλιοβασίλεμα. Ναι. Μαγαζί για κοκτέιλ δεν βλέπω, Ελευθερία. Εντάξει, δεν το ψάξαμε πολύ. Αυτό εκεί πέρα, Πού? εκεί που είναι η σημαία. Δεν βλέπω κόσμο. Ταβέρνα. Το άλλο το Εδώ ωραίο. που κάτω δεν ξέρω. Εκεί αυτό που κάτω. Πάμε μια μικρή πεζοπορία Περιμένετε με και εμένα. μέχρι το ημεροβίγλι εκεί πάνω, στον οικισμό, και από εκεί έχει ένα βράχο που λένε ότι έχει πάρα πολύ ωραία θέα. Οπότε πάμε να το δούμε. Φοβερό το σημείο, η μία πλευρά, το ημεροβίγλι, τα φυρά, όλη η καλντέρα, τα μεραμικά, το ηφαίστειο. Έχουμε έρθει στο νοτιότερο σημείο της Σαντορίνης, εδώ στο Φάρο. Η Ελευθερία παραγγέλνει να φάει σουβλάκι σάντουιτς από την καντίνα. Και εδώ σε αυτό το σημείο είναι, όπως οι περισσότεροι φάροι στην Ελλάδα, είναι ιδανικός για να δεις τη Δύση, αλλά και άλλη μια οπτική από το Θηροστεφάνι και όλη την καλντέρα. Τι πήρες? Ωραία φίλε. Επιτέλους. Μπομπίδι. Επιτέλους. Πίνασες? Πίνασα. Και ήθελα να φάω σε μια καλή τιμή κάτι μεγάλο. Εδώ λοιπόν είναι το σημείο όπου βλέπεις τη Δύση και ο ήλιος βουτάει μέσα στη θάλασσα. Απέναντι ξανά, να σας πω, είναι η Ία, τα νησιά, τα εφιστογενή νησιά που πήγαμε και κάναμε μπάνιο και βόλτα πάνω στους κρατήρες. Ο Φάρος, δυστυχώς δεν μπορούμε να μπούμε στο Φάρο, έτσι. Στους περισσότερους δεν μπορείς να μπεις, ανήκουν στο πολεμικό ναυτικό. Κάποτε κατοικούσαν, κάποιοι θα το ξέρετε. Υπήρχε οικογένεια, άνθρωπος, φαροφύλακας που ζούσε, όπως σε όλους τους φάρους. Αυτά. Και τώρα θα φύγουμε από εδώ και θα πάμε στην παραλία της Βλυχάδας και στο λιμανάκι για να συναντήσουμε τον Μπάρη. Κάνουμε μια βόλτα την ώρα της Δύσης με το στιοφόρο του, οπότε πιστεύω θα είναι σούπερ. Και αυτή τη δραστηριότητα την έκλεισα μέσα από το unlimitedadrenaline.gr. Link θα έχω κάτω από το βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή. Αυτά.
Μόλις ανεβήκαμε, παιδιά, στο εστιοφόρο, εδώ στο Πάρη. Να τους ο Πάρης πίσω, ο κάπτεν. Γεια σας, ομορφόπεδα. Ετοιμαζόμαστε να κάνουμε μια κρουαζιέρα. Πανάτη θα την κάνουμε. Θα πάμε, τι θα κάνουμε. Πανάτη. Και θα μας πει ο Πάρης κάποια έτσι, βασικά έτσι, ωραία ενδιαφέροντα πράγματα για την εστιοπλοεία. Και πού θα κινηθούμε, προς τα πού θα πάμε, προς Ακροτήρι θα πάμε. Προς Ακροτήρι θα κινηθούμε, ναι. Ωραία. Προς Ακροτήρι θα δούμε ηλιοβασίλεμα. Σούπερ. Θα δούμε ηλιοβασίλεμα μέσα από το εστιοφόρο, παιδιά. Για τα καλωσορίσματα, ο Πάρης Πυρίτσα. Λύσε. Εμείς Αργυρέτα, είμαστε έτοιμοι. Το βαπόρι στο λιμάνι για όσους Κοπελίδη Γιάννη. Αυτό που κάναμε ήταν κρασί, ναυτιλία, ντομάτα και η Κίσιρης, ας πούμε, που βγάζαμε η άσπα, η ελαφρόπετρα. Ναι. Φτιάξανε το Σουέζ. Επίσης, πολύ δυνατή βιομηχανία ήταν και η καλτσοπία. Βγάζαμε ένα βαβάκι εδώ πέρα, μοναδικό Σαντορίνη. Άνυδρο βαβάκι, το οποίο δεν έπιανε αρρώστιες και τα λοιπά και φτιάχνανε. Σαντορινιός, Έχω μεγαλώσει εδώ. Και εσύ. Εγώ ναι. Ποιο βέρα είναι αυτή. Σε ποιο βέρα? Το ίδιο πράγμα ξέρω εγώ και εδώ. Εγώ έχω μεγαλώσει πάλι στο σχολείο εδώ πέρα. Σούπερ, παιδιά. Παιδιά, γενικά τώρα άνετα, σαν το σπίτι σας, νιώστε ελεύθερα. Ναι, εγώ ήδη είμαι σπίτι μου. Αυτό. Απλά όταν θα κάνουμε πανάκια, ξέρω εγώ, άμα χρειαστεί να μετακινηθείτε από την προσκυνητική πλευρά, την πλευρά που φυσάει ο αέρας, θα σας πω Θα εγώ μας να πεις, ρωτάτε. ωραία. Κρατιόμαστε πάντα από σταθερά σημεία με ένα χέρι, όχι από τα σκηνάκια, είτε από εδώ, είτε από τα ρέλια, είτε από τη χειροκουπαστή. Τα σωσίβια είναι όλα κάτω αριστερά και το χρωμακείο εδώ δεξιά. Τα τυπικά τελείως σας λέω, δεν χρειάζεται να ξέρετε άλλα. Κολύμπι ξέρετε και οι δύο. Ναι. Αν είχαμε καταφέρει να έρθετε νωρίτερα, μπορεί να πηγαίνουμε και για πανάκι. Τώρα είναι η ώρα τέτοια, θα ξεκάνουμε λίγο πανία, δούμε το λίγο. Θα έρθει η ελευθερία τώρα να μου κρατήσει τη μονάκι. Εντάξει, άνοιξε τα πόδια σου να έχεις καλή ισορροπία. Εδώ. Ωραία. Τώρα πάμε όρτσα. Ο άνεμος έρχεται από εκεί πέρα. Έχουμε μια πλεύση διαγώνια κόντρα στον άνεμο, περίπου 45-40 μοίρες. Εντάξει. Θα αρχίσει το πανί σου να κάνει αυτό το τρεμοπαίξιμο. Εντάξει, θα πουλιάζει. Λοιπόν, από τη Σαντορίνη, από άνω από το εστιοφόρο θα σας χαιρετήσουμε. Να έρθετε στη Σαντορίνη φέτος το καλοκαίρι. Είναι ευκαιρία. Ελευθερία, τι έχεις να πεις? Πάρα πολύ ωραία. Τι να πω τώρα εμένα. Λοιπόν, να περνάτε καλά και να θυμάστε ότι ζούμε στην πιο όμορφη χώρα του κόσμου. Οπότε πρέπει να την εξερευνήσουμε οπωσδήποτε. Κάπως έτσι θα αποχαιρετήσουμε τη Σαντορίνη, κάνοντας καινούριους φίλους και απολαμβάνοντας άλλο ένα ηλιοβασίλεμα. Να θυμάστε πως δεν έχει σημασία το πού και το πόσο μακριά θα πας, αρκεί να ζήσεις κάτι καινούριο και μοναδικό. Τα λέμε!